Και εισερχόμαστε στην με αριθμό 142 της 21ης Τετάρτου 2015 επίκαιρης ερώτησης της βουλευτού Σερών της Νέας Δημοκρατίας κυρίας Φωτεινής Αραμπατζή προς τον Υπουργό Πολιτισμού, Παιδείας και Θρησκευμάτων σχετικά με την πορεία χρηματοδότησης και την αναπτυξιακή προοπτική της Αμφίπολης. Θα απαντήσει ο αναπληρωτής Υπουργός Πολιτισμού κ. Νικόλαος Ξηδάκης. Κυρία Αραμπατζή, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Υπουργέ, η αρχή της υπουργικής σας θητείας, η αλήθεια είναι ότι επεφύλασε σε εμάς μία δυσάρεστη έκπληξη. Και το λέω αυτό γιατί σε μία από τις πρώτες συνεντεύξεις σας μιλήσατε με απαξία για την Αμφίπολη, την ανασκαφή που για μεγάλο χρονικό διάστημα ασχολούνταν και δικαίως όλος ο πλανήτης. Και με μια διάθεση να τις βάλετε λουκέτο και να σβήσουν τα φώτα της δημοσιότητας, είπατε ιronικά ότι δεν ψάχνετε για διάσημους νεκρούς. Αυτό βεβαίως μου δίνει μια πρώτη τάξης αφορμή να πω ότι είμαι από αυτούς που πιστεύουν ότι η σημασία, η αξία του μνημείου της Αμφίπολης πρέπει να αποσυνδεθεί από την ταυτότητα του νεκρού, και αυτό γιατί ό,τι έχει μέχρι σήμερα ανασκαφεί και ανακαλυφθεί είναι εξόχως και πολυπίκυλα σημαντικό. Οι διαφαινόμενες προθέσεις σας έγιναν δυστυχώς πιο ξεκάθαρες σε επόμενη συνέντευξή σας, όταν είπατε χαρακτηριστικά «Περαιτέρω χρηματοδότηση για την ανασκαφή δεν προβλέπεται, εξάλλου η ανασκαφή έχει βάλει άνω τελεία, έχει τελειώσει στην παρούσα φάση». Δεν μείνατε βεβαίως εκεί. Κατά την επίσκεψή σας στο Λόφο Καστά, οι αναφορές σας ότι δεν υπάρχουν ανασκαφές στην Ελλάδα που να έχουν πάρει τέτοια οικονομική υποστήριξη, εκτός βεβαίως του ότι προκάλεσαν με την ανακρίβειά τους, εδραίωσαν την πεποίθηση ότι θέλετε να κλείσετε το κεφάλαιο Αμφίπολη και να βάλετε οριστική τελεία στην αναπτυξιακή προοπτική που μπορεί να δώσει το μνημείο τόσο στην περιοχή όσο και βεβαίως σε ολόκληρη τη χώρα. Εκτός κι αν είστε κι εσείς θειασότοι σενάριων και δημοσιευμάτων που βλέπουν δυστυχώς το φως της δημοσιότητας και μιλάνε για πράκτορες, αρχαιοκάπηλους και χρηματοδότηση ανασκαφών από την ΕΕΠ. Επειδή βεβαίως δεν θέλω να το πιστέψω, αλλά δυνατό ωστόσο να κατανοήσω και τους λόγους μιας τέτοιας απαξιωτικής στάσης, σας ρωτώ ευθέως και θα ήθελα από εσάς ξεκάθαρες κουβέντες. Πείτε μου τι θα κάνετε με την Αμφίπολη, αν έχετε οικονομικό προγραμματισμό για τη χρηματοδότησή της και στρατηγική για την ολιστική ανάδειξη του μνημείου. Επαναλαμβάνω ότι θα ήθελα μια ξεκάθαρη απάντηση και όχι μια έκθεση ιδεών περί πολιτισμού. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Αραμπατζή. Το λόγο έχει ο αναπληρωτής Υπουργός Πολιτισμού, κύριος Ξηδάκης. Κύριε συνάδελφοι, ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κυρία συνάδελφε Ρωτώσα, με εκπλήσει ο επιθετικός τόνος της ερώτησής σας καταρχάς, και επίσης δεν έχετε διαβάσει καμία από τις ανακοινώσεις της συνεντεύξης που έχω δώσει σχετικά με την Αμφίπολη. Χρησιμοποιείτε κάποιες λέξεις επιλεκτικά απομονώνοντάς τις από το συγκείμενο και χρησιμοποιείτε με πολύ ωραίο τρόπο, και σας ευχαριστώ γιατί μου δίνετε την αφορμή, για το τι σημαίνει ολιστική αξιοποίηση ενός χώρου και ενός μνημείου. Δεν είπα ποτέ ότι θα σταματήσει η χρηματοδότηση. Δεν είπα ποτέ ότι το μνημείο δεν έχει αξία. Είπα τα εντελώς αντίθετα. Μάλλον δεν έχετε διαβάσει καλά τις γραμμές. Είπα ότι το μνημείο από μόνο του είναι μοναδικής αξίας. Είπα ότι το τοπίο που τον περιβάλλει είναι μοναδικού φυσικού κάλους και με τεράστιο αρχαιολογικό πλούτο που έχει αποκαλυφθεί τις τελευταίες πολλές δεκαετίες, ότι συνοδεύεται από τουλάχιστον 2 αρχαιολογικούς χώρους παρουσιασμένους και έτοιμους και ένα πολύ ωραίο μουσείο στην Αμφίπολη. Είπα ότι όλο αυτό το τοπίο, από τις εκβολές του Στριμώνα έως τα πολύτιμα αρχαιότατα ορυχεία του Παγκαίου, τους Αμυγδαλεώνες, τους Ελαιώνες και το Λοφοκαστά, αποτελεί ένα κόσμημα, ένα θαύμα της φύσεως και του ανθρωπογενούς και της ανθρωπογενών παρεμβάσεων, και ότι χρειάζεται μια ολιστική προσέγγιση, μια ολιστική σκέψη. Αυτό το πράγμα δεν αφορά μόνο την ανασκαφική δραστηριότητα. Η ανασκαφική δραστηριότητα έχει βάλει μία άνω τελεία. Όταν γίνεται μία ανασκαφή, ρωτήστε τους αρχαιολόγους πρωτού κάνετε ερωτήσεις στη Βουλή, προέχει η συντήρηση και η αναστήλωση του μνημείου. Κάντε μια επίσκεψη στο Λόφο του Καστά. Θα δείτε ότι το μνημείο, αν δεν αναστηλωθεί εγκαίρως, θα ταφεί κάτω από την άμμο. Δείτε τον Περίβολο με τα θαυμάσια θασίτικα μάρμαρα. Θέλει επιγόντως έργα αποστράγγισης,
Δουλειές δηλαδή που δεν είναι τυπικά ανασκαφικές, αλλά είναι αναστηλωτικές και διασωστικές. Δείτε τα αυτά και θα καταλάβετε. Καταλάβετε επίσης ότι η χρηματοδότηση συνεχίζεται. Δεν συνεχίζεται για την καθ' αυτό ανασκαφή, να μπει σκαπάνι και να σκάβει. Αλλά η δαπάνη συνεχίζεται και η εργασία συνεχίζεται σε άλλους τομείς υψηλής ειδίκευσης, όπως ανθρωπολογική ανάλυση υλικού, συντήρηση των ευρημάτων, μελέτη των ευρημάτων, εργαστηριακές μελέτες και μια πολύπλοκη τεχνικά και δαπανηρή διαδικασία αναστήλωσης του συνολικού μνημείου. Αυτά είναι όλα δημόσιες πληροφορίες, έχουν δημοσιευτεί πάρα πολλές φορές. Αυτό που ίσως δεν ξέρετε είναι ότι σε συνάντηση τις ίδιες μέρες με την αυτοψία που διενήργησα στην Αμφίπολη, συναντήθηκα με τον Περιφερειάρχη, τον κύριο Τζιτζικώστα, και κάναμε κάποιες πρώτες σκέψεις για το τι θα μπορούσε να σημαίνει μια ολοκληρωμένη αρχαιολογική διαδρομή, μια διαδρομή πολιτισμού μάλλον, που θα μπορέσει ο επισκέπτης να επισκεφθεί το μνημείο. Το μνημείο δεν είναι επισκέψιμο όπως είναι τώρα. Με κανένα διεθνές πρωτόκολλο δεν μπορεί ένας επισκέπτης να επισκεφθεί αυτό το πράγμα. Με κανένα διεθνές πρωτόκολλο δεν επιτρέπεται σε ταφικά μνημεία όπου απαιτούνται ειδικές κλιματολογικές συνθήκες για τη συντήρηση των ευρημάτων να μπει κόσμος και να διαταράξει το μικροκλίμα και να βάλει σε κίνδυνο και την υγεία και τη ζωή των επισκεπτών. Όλα αυτά χρειάζονται χρόνο, μελέτη και πολλή εργασία. Μην βιάζεστε λοιπόν, μείνετε σε αυτό το σωστό που επισημάνατε, την ολιστική προσέγγιση, και να είσαστε συμπαραστάτης στην ανάδειξη του μνημείου. Τα μνημεία δεν τα ψάχνουμε για διάσημους νεκρούς και για μικροπολιτικούς λόγους, τα ψάχνουμε και τα ανασκάπτουμε και τα μελετάμε για τη γνώση, την πληροφορία, τον πολιτισμό και τις πληροφορίες για την αδιατάρακτη ιστορική συνέχεια των ανθρώπων που κατοίκησαν την περιοχή. Και αυτό ήταν από τα πρώτα που επεσήμανα, το οποίο επίσης το διαβάζετε. Σας ευχαριστώ που μου δώσατε την ευκαιρία να μιλήσω για την Αμφίπολη. Ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό. Το λόγο έχει η κυρία Αραμπατζή για τη δευτερολογία της. Κύριε Υπουργέ, παρότι ο δικός σας ο τόνος είναι επιθετικός και μου είπατε ότι προφανώς δεν έχω διαβάσει, δεν ξέρω να διαβάζω τις συνεντεύξεις που έχετε δώσει, φαντάζομαι στην ίδια κατάσταση, να μην καταλαβαίνουμε τι διαβάζουμε, θα είναι και οι 50 πνευματικοί άνθρωποι των Σερών που με επιστολή τους αμέσως μετά την πρώτη σας συνέντευξη, την οποία επικαλέστηκα στο βήμα της Κυριακής, σας κάνουν έκκληση να συνεχιστεί απρόσκοπτα το ανασκαφικό έργο στο Λόφο Καστά. Προφανώς και αυτοί κάποιο ερέθισμα θα πήρανε από τις λάθος αναγνώσεις τις οποίες υπενηχθήκατε. Να σας ευχαριστήσω για τις υποδείξεις σας να επισκεφθώ το Λόφο Καστά. Το έχω κάνει, κύριε Υπουργέ, από το 2012 ως πρωτοεκλεγόμενη βουλευτής, όταν ακόμη ο ταφικός περίβολος βρισκόταν στα 298 μέτρα και όταν δεν υπήρχε καθόλου χρηματοδότηση από το Υπουργείο Πολιτισμού και με βάση κάποιον κοινοβουλευτικό έλεγχο δόθηκαν οι πρώτες 50.000 ευρώ. Έχω επισκεφθεί λοιπόν την Αμφίπολη, είμαι σε επαφή με την ανασκαφική ομάδα. Θα συμφωνήσω ότι χρειάζεται αναστήλωση, αλλά δεν άκουσα τίποτα για αριθμούς, κύριε Υπουργέ. Αριθμούς θέλουμε να ακούσουμε. Τι προϋπολογίζεται για αυτές τις εργασίες, τις απαραίτητες για την αναστήλωση. Κυρία Αραμπατζή, συγγνώμη για τη διακοπή. Με ενημέρωσαν μόλις τώρα ότι υπάρχει κάποιο πρόβλημα με το μικρόφωνο. Μπορείτε σας παρακαλώ να πάτε σε ένα διπλανό έδρανο μικρόφωνο για να καταγράφετε και αυτά που καταγράφονται, αλλά και να ακούγονται βασικά αυτά που λέτε. Έχουν καταγραφεί αυτά που έχω πει, πρέπει να τα ξαναπώ. Τι είπατε? Έχουν καταγραφεί αυτά τα οποία έχω πει. Ναι, προφανώς. Δεν ακουγόταν καλά από το μικρόφωνο στην αίθουσα, καταλάβατε. Έλεγα λοιπόν πριν τη διακοπή αυτή του μικροφώνου ότι δεν άκουσα τίποτα για αριθμούς, κύριε Υπουργέ, που είναι εξόχως σημαντική και αυτό μου θυμίζει την δημιουργική ασάφεια του κυρίου Βαρουφάκη. Θέλω να επιμείνω στο θέμα της χρηματοδότησης, γιατί δεν απαντήσατε τίποτα στη δήλωσή σας ότι δεν υπάρχει ανασκαφή που να έχει πάρει τέτοια χρηματοδότηση. Θα πω λοιπόν από τα στοιχεία που έχω στη διάθεσή μου και ελπίζω να μην τα διαψεύσετε, ότι το Υπουργείο Πολιτισμού έχει δαπανίσει το μυθώδες ποσό των 290.000 ευρώ για την Αμφίπολη και τα λοιπά Υπουργεία και η Περιφέρεια 150.000.
440.000 ευρώ σύνολο, κύριε Υπουργέ, για την Αμφίπολη. Ούτε το 1/1000 της διαφήμισης που έγινε παγκοσμίως και από όλα τα μέσα δεν θα μπορούσαμε να πληρώσουμε με αυτά τα χρήματα για την τουριστική προβολή μας ως χώρα. Και με αυτά τα ελάχιστα χρήματα, από το 2010 και μετά, μία ολιγάριθμη, ακούραστη και εμπνευσμένη ανασκαφική ομάδα, θα ήθελα το χρόνο που έχασα, κύριε Πρόεδρε, μεταξύ του προβλήματος αυτού με τον Κύριε Αραμπατζή, την ανοχή του Προεδρείου θα την έχετε, έτσι μην ανησυχείτε. Με επικεφαλή στην κυρία Περιστέρη, δούλεψε αθόρυβα για να αναδείξουν και να μας προσφέρουν, με ψίχουλα θα πω, ένα μοναδικό ιστορικό και πολιτιστικό μνημείο, για το οποίο το λιγότερο που οφείλετε να κάνετε ως Υπουργός Πολιτισμού, που σέβεται τον εαυτό του και το χαρτοφυλάκιο που έχει ανατεθεί, είναι να καταβάλλετε κάθε δυνατή προσπάθεια για την ανάδειξη της όποιας πολιτιστικής, τουριστικής και οικονομικής πτυχής αυτού του ακτινοβόλου μνημείου. Χαίρομαι μάλιστα που δηλώσατε ότι δεν θα αντικαταστήσετε την κυρία Περιστέρη και θα την αφήσετε να ολοκληρώσει το έργο της. Ελπίζω να εμείνετε στην δήλωσή σας αυτή και να μην επιδείξετε συμπεριφορά ανάλογη με αυτή που επιφυλάξατε στο Εθνικό Θέατρο και στον κύριο Χατζάκη. Δεν ξέρω βέβαια κατά πόσον η απόφασή σας αυτή θα έρθει σε αντίθεση με κάθε συντεχνιακή παραφωνία που δυστυχώς δεν μπορεί να αποδεχθεί το έργο της Αμφίπολης και της κυρίας Περιστέρη. Όμως το ανασκαφικό θαύμα της Αμφίπολης, κύριε Υπουργέ, είναι πάνω από πολιτικές και κομματικές και συντεχνιακές θεωρήσεις. Είναι εθνικό και ως τέτοιο πρέπει να αντιμετωπίζεται. Λυπάμαι πραγματικά, γιατί σε μια χρονική συγκυρία που η χώρα κλειδονίζεται μεταξύ τακτικής και άτακτης χρεοκοπίας από τις διαπραγματεύσεις της κυβέρνησης, σε μια εποχή που σκουπίζετε τα αποθεματικά των ταμείων για να πληρώσετε τις υποχρεώσεις, σε μια εποχή που ελαφρά την καρδία αποφασίζετε να δώσετε 500 εκατομμύρια ευρώ για να επισκευάσετε σαραβαλάκια αεροπλάνα, σε αυτήν λοιπόν την συγκυρία βγάζετε τα σπασμένα μιας υποτιθέμενης χρηστής διοίκησης στην Αμφίπολη. Ολοκληρώστε λοιπόν το έργο έτσι όπως το έχετε προδιαγράψει, με την αναστήλωση την οποία περιγράψατε, χωρίς όμως αριθμούς, δυστυχώς θα επιμένω, και κάντε την Αμφίπολη, κύριε Υπουργέ, μνημείο επισκέψιμο μια ώρα αρχίτερα, για να κόβετε εισιτήρια από την Αμφίπολη και να μην χρειάζεται να έρθει μια πράξη νομοθετικού περιεχομένου που θα δεσμεύσει ακόμη και τις καταθέσεις. Δημιουργήστε αρχαιολογικό χώρο επισκέψιμο όλο το χρόνο, για να μην εκπλήσεστε κάθε φορά που επισκέπτεστε ένα μνημείο και το βλέπετε κλειστό Κυριακές και Αργίες. Κατανοώ, γιατί είπατε για πολιτικές σκοπιμότητες και μας κάνατε μία υπόδειξη ως προς τον κοινοβουλευτικό έλεγχο, κατανοώ ότι δεν είχατε την τύχη να ανακαλυφθεί η Αμφίπολη επί Πρωθυπουργίας Αλέξη Τσίπρα, γιατί είμαι βέβαιη ότι σε αυτή την περίπτωση θα είχατε στήσει αντίσκηνο στο λόφο Καστά. Αρθείτε όμως, σας παρακαλώ, στο ύψος των περιστάσεων και εξαιρέστε όπως οφείλετε την πολυπρικισμένη Αμφίπολη από τη λογική των κομματικών εκαθαρίσεων. Θα κλείσω με μία δήλωσή σας. Ελπίζω αυτή να τη μεταφέρω έτσι όπως αυτούσια υπόθηκε. Είπατε ότι ο πολιτισμός δεν είναι για σας σκυλάκι πολυτελείας, αλλά το καθημερινό ψωμί. Ελπίζω να μην θεωρείτε σκυλάκι πολυτελείας στην Αμφίπολη και να μην το αφήσετε να πεθάνει από την πείνα, στερώντας του ακόμα και το καθημερινό ψωμί. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε την κυρία Αραμπατζή. Κύριε Υπουργέ, έχετε το λόγο. Πρώτα, μια τεχνική παρατήρηση. Οι αρχαιολογικές εργασίες και ανασκαφές δεν γίνονται με προϋπολογισμούς, γίνονται με τη μέθοδο της αυτεπιστασίας και του απολογισμού. Δηλαδή ξεκινάνε με μια προμέτρηση και προχωρώντας αντλούν κεφάλαια, πόρους, και όταν βάλουν κάποια άνω τελεία, δημιουργηθεί μια ημιπερίοδος έργου, γιατί για μια εργασία μπορεί να κρατήσει πολλές δεκαετίες, γίνεται ένας πρώτος απολογισμός. Αυτά για τους προϋπολογισμούς που ζητάτε. Έχετε να μου πείτε εσείς αν υπήρξε προϋπολογισμός όταν άρχισε η ανασκαφή της Αμφιπόλεως? Ξέρετε κανένα τέτοιο νούμερο? Και όλα αυτά τα νούμερα που επικαλείστε, πού τα έχετε βρει? Ξέρετε πόσα λεφτά ακριβώς διατέθηκαν εκεί? Δεν είναι ακριβώς όπως τα λέτε. Δεν με ρωτάτε στην επίκαιρη ερώτηση, να προκαλέσετε άλλη. Ρωτάτε άλλα πράγματα. Κοιτάξτε να δείτε τώρα, εγώ σας είπα πώς γίνονται οι εργασίες. Αυτά που λέτε περί κομματικών διώξεων είναι θλιβερά. Αν νομίζετε ότι με αφορμή την Αμφίπολη
θα μιλάτε για τα αεροπλάνα και για οτιδήποτε άλλο έχει υποπέσει στην αντίληψή σας το τελευταίο τρίμηνο, δεν νομίζω ότι ωφελείται ούτε το μνημείο της ιδιαίτερας εκλογικής σας περιφέρειας, ένα μνημείο που εγώ πήγα και το τίμησα εκ μέρους της κυβερνήσεως. Βεβαίως, είχα υποχρέωση για όλη την Ελλάδα και αυτό κάνουμε. Ως κυβέρνηση αυτό κάνουμε. Τιμάμε κάθε γωνιά της Ελλάδας, κάθε πτυχή του ελληνικού πολιτισμού και κάθε Έλληνα πολίτη. Ούτε διαιρούμε, ούτε χωρίζουμε. Αυτά που λέτε εδώ στη Βουλή με αφορμή ένα μνημείο το οποίο το τιμούμε, το σεβόμαστε και κάνουμε τα πάντα για το αναδείξουμε, δεν τιμούν ούτε τους αιρέους, ούτε τον κόπο που έχει διατεθεί στην Αμφίπολη. Να είστε πιο συγκαταβατικοί, να προκαλείτε το ενδιαφέρον της πολιτείας και να το παρακινείτε, να στυλιτεύετε τις παραλήψεις, αλλά μην μοιράζετε κοσμητικά επίθετα και χαρακτηρισμούς, οι οποίοι είναι και ανυπόστατοι. Αυτό που έγινε για την Αμφίπολη θα το συνεχίσουμε σύμφωνα με όλα τα πρωτόκολλα της επιστήμης και της αρχαιολογικής υπηρεσίας, σύμφωνα με τον αρχαιολογικό νόμο, γιατί εσείς λέτε τώρα για προστασίες και καθαιρέσεις χωρίς να γνωρίζετε καν τι προβλέπει ο αρχαιολογικός νόμος. Είμαστε μανιώδεις υπερασπιστές της ενόμου τάξεως, συλλαμβάνουμε τους παραβάτες της διοικήσεως και τους παρανομούντες και αυτούς που φτιάχνουν πλαστές συμβάσεις για τους εαυτούς τους. Να διαβάζετε πολύ καλά τι συμβαίνει. Είσαστε νέα, έχετε πάθος για τον τόπο σας, το εκτιμώ πολύ αυτό, αλλά μην αδικείτε και τους ανθρώπους που βρίσκονται στην κυβέρνηση. Να αναγνωρίζετε την εργασία που γίνεται. Σας ευχαριστώ για την ευκαιρία που μου δώσατε να μιλήσουμε για την Αμφίπολη. Ευχαριστούμε τον κύριο Υπουργό. Κοιτάξτε κύριε Αραμπατζή, δεν μπορεί να γίνει αυτό. Δεν μπορεί να γίνει αυτό, ούτε προβλέπεται, δεν υπάρχει στον κανονισμό. Στη συζήτηση Επιτρέψτε μου. Στη συζήτηση... Θα μου επιτρέψετε κύριε Αραμπατζή, δεν σας δίνω το λόγο. Στη συζήτηση των επίκαιρων ερωτήσεων γνωρίζετε πολύ καλά, δεν είστε νέα, έχετε και θητεία έως τώρα και από τις προηγούμενες κοινοβουλευτικές περιόδους. Συζητείτε αυτόν τον τρόπο που συζητιούνται. Έχετε το δικαίωμα πρωτολογίας, δευτερολογίας. Ήδη το Προεδρείο ήταν πλουσιοπάροχο, όχι μόνο με εσάς, με όλους τους βουλευτές σε ό,τι αφορά το χρόνο, την ανοχή δηλαδή που δείχνει, και καλά κάνει κατά τη γνώμη μου. Λοιπόν, απαντήθηκε το ερώτημά σας κατά τον Υπουργό, όπως απαντήθηκε, δεν έχετε δικαίωμα. Πώς να το κάνουμε? Λοιπόν, άρα λοιπόν δεν έχετε το λόγο κύριε Αραμπατζή, επιτρέψτε μου. Αν πάμε έτσι, κοιτάξτε ακούστε, αν πάμε έτσι θα εγκαινιάσουμε άλλου τύπου πρακτική, που αυτή δεν μπορώ εγώ να τη λύσω, αυτό το θα το λύσει άλλο όργανο μέσα στη Βουλή. Δεν έχετε το λόγο κύριε Αραμπατζή, επιτρέψτε μου. Επιτρέψτε μου, δεν έχετε το λόγο, δεν σας δίνω το λόγο, πώς το λένε. Δεν σας δίνω το λόγο, δεν ζητήσατε το λόγο, δεν σας το δίνω. Προχωράμε.